Δεν έπρεπε να ήμουν ο πρόεδρος έτσι απλά επειδή ήμουν ο ιδρυτής. Έπρεπε να γίνει εκλογές και να αποφασίσει ο κόσμος της άμεσης δημοκρατίας. Δεν τόσο η άμεση δημοκρατία είμαστε, άμα ο κόσμος θα αποφασίσει για τον αρχαίο του κόμματος, που είναι η πιο σημαντική θέση στο κόμμα. Είστε ο ιδρυτής. Από εκεί και πέρα όμως, πώς διασφαλίσατε ότι θα είστε και ο πρόεδρος? Αυτά μπορούσατε να μην διεκδικήσετε την προεδρία, κύριε Παναγιώτου. Θεώρησα ότι πρέπει να είμαι εγώ πρόεδρος, ειδικά για την αρχή. Όταν ξεκινά κάτι, χρειάζεται να πάει να το κουντήσει σε μια κατεύθυνση και μόνο εκείνος που έχει το όραμα, θεωρώ που το σκέφτηκε το πράγμα, η άμεση δημοκρατία πώς λειτουργεί, και μόνο ένας επιχειρηματίας που δοκιμάζει μπορεί να κατευθύνει το κόμμα στη σωστή κατεύθυνση, και θεώρησα ότι έπρεπε να είμαι εγώ για τα πρώτα 2,5 χρόνια. Και μετά στα επόμενα 2,5 χρόνια να ξαναγίνουν εκλογές, αλλά το ότι έγιναν εκλογές, είμαστε πάρα πολλά περήφανοι στην άμεση δημοκρατία και έπιασε η αντιπρόεδρος μας ένα μεγάλο ποσοστό. Έπιασε νομίζω 2.000 ψήφους και εγώ έπιασα 4.000 ψήφους. Άρα έπιασε αρκετούς ψήφους. Άρα ήταν μια ωραία εσωκομματική διαδικασία χωρίς τσακωμούς κτλ.